Με συνθήματα πανό και συγκέντρωση στην πύλη του νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας της Πάτρας υποδέχτηκαν την αναπληρώτρια Υπουργό Υγείας Μίνα Γκάγκα, εργαζόμενοι που βρίσκονται σε αναστολή και συνδικαλιστές αντιδρώντας την υποχρεωτικότητα του εμβολιασμού για τον κορονοϊό. Η κυρία Γκάγκα βρίσκεται από χθες στην Πάτρα, όπου έχει συναντήσεις με υγειονομικούς φορείς της περιοχής. Σήμερα επισκέφθηκε το νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας, ενώ χθες ήταν στο Ρείο. Είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα να αναβαθμιστεί παντού και να είναι τα επίγοντα τέτοια που αισθάνεται ασφάλεια κάθε ασθενής. Θέλουμε να αλλάξουμε και την εκπαίδευση των γιατρών που υπηρετούν στα επίγοντα, ώστε να μπορούν να αντιμετωπίσουν καλύτερα ένα μικρό τραύμα, μια σταθεροποίηση ενός ασθενούς που φτάνει βαριά ασθενής και χρειάζεται να διακομιστεί σε μια μεγαλύτερη νοσοκομιακή μονάδα. Άρα, αλλάζουμε πολλά πράγματα. Μεταφέρουμε τις κρίσεις των γιατρών πίσω στα νοσοκομεία για να γίνουν πολύ γρήγορες. Μεταφέρουμε τις τοποθετήσεις των ειδικευμένων κατευθείαν στα νοσοκομεία, επίσης για να μπορούν να γίνονται πολύ γρήγορες. Είμαστε σε διαρκή επαφή με όλο το προσωπικό και όλους τους και τους υπεύθυνους για τη λειτουργία των νοσοκομείων, τις διοικήσεις, τις ΥΠΕ και τους διοικητές, αλλά κυρίως το προσωπικό, ο κύριο Ασταδέλη, και παράλληλα το προσωπικό όλο, όλους τους υγειονομικούς, για να μας πούν τις απόψεις τους και να μπορούμε να ρυθμίζουμε το σύστημα έτσι ώστε να είναι καλό και για εκείνους. Και βέβαια, πρώτο στο σχεδιασμό του Υπουργείου είναι ο άνθρωπος, ο ασθενής που θα χρειαστεί φροντίδα υγείας. Πώς θα είναι εκείνος καλύτερα, κάνουμε ένα σχέδιο που θα μπορούν στις μεγάλες πόλεις να φαίνεται εύκολα ποιο νοσοκομείο συνερεύει και όχι μόνο ποιο νοσοκομείο συνερεύει, αλλά και τι αναμονή έχει στα επίγοντα, ώστε να μπορεί να διαλέξει αν θα πάει στο Τζάνιο ή στη Βούλα ή στο ΚΑΡ ή στο Κέντρο Υγείας Γλυφάδας, που είναι σημαντικό για τον άνθρωπο για να μην ταλαιπωρείται. Όλα αυτά θα τα δείτε σύντομα, μέχρι στους επόμενους 2-3 μήνες θα λειτουργήσουν και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικά για τους ασθενείς. Θα το δείτε λοιπόν σιγά σιγά και μιλώντας με όλους τις εκκρεμότητες.